Θέλεις να νησίσεις. Τι θέλω? Εδώ είμαι πιο κάτω μένω, Κύπρο 20. Στην πολυκατοικία με τους Κυπριούς. Θα σε απολύσω. Σκέφτηκα. Μαριάννα. Ανδρέας. Εντάξει, μαμά, θα σε πιάσω τηλέφωνο μόλις μπούμε μέσα. Γεια! Αγία μου, σπάσε μου τα νευρά μου. Σε να κλάσουμε πρέπει να την κλάσουμε μετά τους το ανακοινώσουμε επισήμως. Τι το κάνατε, λέει? Κάτσε και το πιάσα τώρα το θέμα. Έχω γραφεί για τελετό. Σε ποιον πρόλαβε και είπε την τελευταία φράση? Η κοπέλα του από την Ουκρανία. Τι, πια? Απανάτε μάτων! Αυτή ήταν η δουλειά που είχε στην Αγία Νάπα. Βαράς την κεφαλή σου στον τοίχο. Είναι στάχτη εδώ μέσα. Τι μοιάζεσαι? Το παλεύω. Άμα τον πάρω αυτό και το ρίξω στο καμπινέ και το κατουρίσω και όλα στα φταίω. Όχι, αν έπαθα από την κελέ μου που το πάρω. Όχι λοιπόν κύριε, δεν χρειάζομαι. Είσαι και παντρεμένος άνθρωπος. Shame on you. Λάμπη! Δεν είναι στα καθήκοντά μου να τα ρίχνω στην υπάλληλο της ΔΕΗ. Κάντο εσύ. Γριά! Και νομίζεις ότι εμένα μου αρέσουν οι γρίες. Αλλά οι γρίες με τρομάζουν. Βάλεις τον άνθρωπο να ρίξει την κοζάκαρη για να σου χαρίσει το ρεύμα. Ήταν η τελευταία φορά που το ψάρι μαζί σου. Θέλω κοπελούτια! Κύριε Ελέησον. Θα πάω να τριβήσω τα αυτιά μου και να κάνω σε 10 στατούς. Τι έτσι έβαλε πετρόλαο. Και θα πιάω δουλειά νύχτα μες σε μπαρ. Να έρθω μες στο μπαρ με μια σίγκλα ψάρι και να σου τα ταΐσω που για που ξέρεις. Θα την αυτόφω. Ας το διάλο πρωί. Ουφου, έτσι θα βρούμε ποτέ δουλειά. Παιδάκι μου είσαι χαζό. Η ανιψιά μου και η βλαμμένη φίλη της ρώνει τηλέφωνα στο δικό μου το σπίτι. Τόνι, σε βλέπω. Μπαμπής. Τα καλύτερα σουβλάκια. Surprise! Να μόνο το. Λάκκο που του.